Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα, καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με πολύ ξεκούραση. Να μην το ξεχνάτε αυτό. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Απλά διάλεξε μια κάρτα και εσείς θα επιλέξετε πράσινο φθορύτη, λευκό χαλαζία, πορτοκαλία σβεστίτη. Και εγώ με αυτές τις υπέροχες καρτούλες, με τη σοφία των ζώων, θα σας μεταφέρω το μήνυμά σας. Για να δούμε τι θα δούμε. Έπεσε αυτή η καρτούλα και για να πέσει, γιατί είναι πάρα πολύ σπάνιο στις συγκεκριμένες καρτούλες και στο άνοιγμα αυτό, δεν θυμάμαι άλλη φορά να έχει πέσει κάρτα. Μπορεί να είναι ένα μήνυμα προς όλους μας. Λοιπόν, βλέπετε εδώ αυτή την χελωνίτσα που είναι θαλάσσια χελώνα, όπως αναφέρει εδώ, και αυτό το μήνυμα που στέλνει η συγκεκριμένη κάρτα είναι ότι πρέπει να κάνουμε συνειδητές επιλογές. Είναι και δεν είναι εύκολο αυτό, έτσι. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση προφανώς για να πέσει η καρτούλα, κάποιοι θα έχουν ανάγκη να το ακούσουν ίσως αυτό, ότι θα πρέπει να αφήνουμε πολλές φορές στη ζωή μας στην άκρη το συναίσθημα, γιατί μας επηρεάζει πολύ φυσικά, έτσι δεν είναι, και πολλές φορές μπορεί να μας μπλοκάρει κιόλας και να δυσκολευόμαστε να πάρουμε μια απόφαση. Φαντάζομαι ότι σε τέτοιες περιπτώσεις αναφέρεται εδώ η καρτούλα. Αν λοιπόν κάποιοι από εσάς έτσι είστε μπλοκαρισμένοι με έναν τρόπο και μπροστά σε ένα μεγάλο δίλημμα, αφήστε κατά μέρος το συναίσθημα, βάλτε μπροστά τη λογική και πάρτε όποια απόφαση θέλετε, αρκεί να είναι συνειδητή. Έτσι, ότι όντως εγώ τώρα θέλω να κάνω αυτό και θα το κάνω. Να μην είναι παρορμητική η απόφασή σας ή να μην είναι ηλυμένη κάτω από υπερβολική συναισθηματική φόρτιση, γιατί εκεί υπάρχει μεγάλη περίπτωση να το μετανιώσετε μετά. Αυτό το πρώτο μηνυματάκι. Έτοιμοι, πανέτοιμοι να ανοίξουμε την πρώτη μας καρτούλα εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι, που επιλέξατε την πρώτη καρτούλα. Τι ωραία κάρτα που έχετε εδώ, είναι η κύκνη. Μόνο που βλέπουμε την εικόνα, ηρεμούμε με αυτή την κάρτα, συμφωνείτε? Είναι τα χρώματα βεβαίως που παίζουν και πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι και η κύκνη που είναι και αυτή έτσι. Πολύ όμορφα, πτηνά και βέβαια αυτό το απέραντο γαλάζιο. Λοιπόν, τι λέει η καρτούλα? Η καρτούλα λέει ότι κάποιοι είστε έτοιμοι να βιώσετε μία μεταμόρφωση στη ζωή σας, μία μεγάλη αλλαγή, αν θέλετε να το πούμε και διαφορετικά, μία μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας, που ίσως κάποιοι να αντιστέκεστε σε αυτή την αλλαγή, χωρίς να έχει καμία αρνητική χρειά η καρτούλα, αλίμονο. Απλώς είναι απόλυτα ανθρώπινο ότι δυσκολευόμαστε οι άνθρωποι μπροστά στις αλλαγές. Συνήθως επιλέγουμε το οικείο, ακόμα και αν δεν περνάμε καλά. Θέλουμε να μένουμε εκεί. Είναι αυτό που λέμε η δύναμη της συνήθειας. Και η δύναμη της συνήθειας είναι τεράστια
και χρειάζεται μεγάλη δύναμη για να μπορέσουμε να την ξεπεράσουμε αυτή τη δύναμη της συνήθειας και να πάμε παρακάτω. Εδώ λοιπόν η κάρτα σας λέει ότι πρέπει έτσι κάπως, ειδικά αν νιώθετε ένταση μέσα σας, αν νιώθετε εκνευρισμό, αν νιώθετε έτσι κάπως αρνητικό συναίσθημα για κάποιο γεγονός, η καρτούλα λοιπόν εδώ σας συμβουλεύει να μαλακώσετε λίγο μέσα σας, να μαλακώσετε την καρδούλα σας, γιατί αυτό θα σας επιτρέψει πολύ καλύτερα να μπορέσετε να αποδεχτείτε την όποια αλλαγή. Αφεθείτε στη ροή. Αυτό λέει η κάρτα. Αφεθείτε στη ροή, γιατί πολλές φορές στη ζωή μας πραγματικά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο από το να αποδεχτούμε μία αλλαγή ή κάποιο γεγονός ή οτιδήποτε. Δυστυχώς καθημερινά διαπιστώνουμε ότι το μόνο σίγουρο στη ζωή μας είναι ότι τίποτα δεν είναι σίγουρο. Τίποτα δεν είναι σίγουρο, τίποτα δεν είναι σταθερό, τίποτα δεν είναι για πάντα. Άρα όσο πιο προσαρμοστικοί είμαστε, τόσο περισσότερο διευκολύνουμε εμάς τους ίδιους. Άλλωστε και ο Δαρβίνος είχε πει ότι δεν επιβιώνει ο πιο δυνατός, αλλά αυτός που προσαρμόζεται. Και αυτό έχει έχει αποδειχτεί ότι είναι η απόλυτη αλήθεια. Γιατί για σκεφτείτε λίγο, αν ήταν να επιβιώνει ας πούμε πιο δυνατός, θα είχαμε, μπορεί να μην υπήρχαμε, γιατί θα είχαν επιβιώσει οι δεινόσαυροι. Όποιος όμως οργανισμός προσαρμόστηκε, έχει φτάσει μέχρι εδώ σήμερα. Αυτό το υπέροχο μήνυμα προς εσάς. Πάμε να περάσουμε στη δεύτερη καρτούλα μας. Τι ωραία κάρτα, παιδιά, τι υπέροχη κάρτα. Την έχουμε ξανανοίξει σχετικά πρόσφατα. Αν θυμάμαι καλά, είχε πέσει εδώ στο τρίτο άνοιγμα, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, εδώ είναι Κυπρίνη, νομίζω, ότι έτσι λέγονται αυτά τα ψαράκια, τα οποία τα έχουν πάρα πολύ στις ανατολικές θρησκείες εκεί και φιλοσοφίες. Τα έχουν πάρα πολύ, τα αγαπάνε. Θεωρούν ότι είναι θετική ενέργεια, ότι είναι πηγή αυθονίας, τα έχουν πάρα πολύ θετικά σύμβολα. Και ακριβώς αυτό το μήνυμα στέλνει και σε εσάς η καρτούλα. Μιλά για αυθονία και σας λέει ότι και έτσι είναι καταπληκτικό το ότι υπάρχει και συνέχεια στις κάρτες εδώ, γιατί και η προηγούμενη καρτούλα μιλά για ροή και λέει αφεθείτε στη ροή, και εδώ επίσης λέει ότι αφεθείτε στη ροή και γύρω σας και μέσα σας θα πλημμυρίσετε με αυθονία. Τι ωραίο μήνυμα που έχετε, τι καταπληκτικό μήνυμα πραγματικά, και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο και γενικότερα, το εύχομαι σε όλους, γιατί δεν υπάρχει και τίποτα πιο σημαντικό από αυτό, το να νιώσουμε κυρίως την αυθονία μέσα μας, να νιώσουμε αυτήν τη συναισθηματική πληρότητα, να νιώσουμε γεμάτοι, χαρά, ευτυχία, θετική ενέργεια. Νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο δεν αγοράζεται με όλου του κόσμου τα χρήματα, οπότε πραγματικά έχετε μια υπέροχη κάρτα. Βεβαίως εννοείται ότι και η οικονομική ευθονία να έρθει, με το καλό να ορίσει, δεν την αποκλείουμε και αυτήν, αλλά η πιο σημαντική είναι η εσωτερική αυθονία. Το να νιώθουμε εμείς ότι είμαστε καλά, ότι είμαστε πλήρεις και ότι είμαστε αυτάρκεις. Πάμε να δούμε και την τρίτη μας καρτούλα. Μάλιστα, λοιπόν εδώ είναι το κοράκι. Το οποίο κοράκι εμείς το έχουμε στην Ελλάδα λίγο, δεν το θεωρούμε και ένα πολύ θετικό πτηνό. Λοιπόν, εδώ όμως έχει μία εντελώς διαφορετική ερμηνεία. Εδώ μιλά για το σοφό θηλυκό, τη σοφή γυναίκα. Και μιλά και για μία αλλαγή η οποία έρχεται στη ζωή σας. Και γενικά νομίζω σήμερα οι ενέργειες αυτών των καρτών είναι με έναν τρόπο συντονισμένες.
Αυτή την αίσθηση έχω, αυτό νιώθω μέσα μου, ότι υπάρχει ένας συντονισμός και βεβαίως οποιαδήποτε αλλαγή έρχεται στη ζωή μας, όπως το είπα και νωρίτερα σε προηγούμενη κάρτα, δυσκολευόμαστε πάρα πολλοί άνθρωποι να αποδεχτούμε αυτές τις αλλαγές όταν έρχονται στη ζωή μας. Όμως, αυτό που διαπιστώνουμε, έτσι, γιατί κάποιες αλλαγές δεν μπορούμε και να μην τις αποδεχτούμε, αυτό που διαπιστώνουμε είναι ότι τελικά όποια αλλαγή έρχεται στη ζωή μας, έρχεται για το καλό. Γιατί το σύμπαν, ο Θεός, όπου πιστεύει ο καθένας σας, γνωρίζουν πολύ καλύτερα τι είναι το καλύτερο για τον καθέναν από εμάς και μας το στέλνουν στη σωστή στιγμή. Όταν λοιπόν έχουμε φτάσει στο στάδιο της σοφίας, τότε μπορούμε πολύ πιο εύκολα να αποδεχτούμε και τις αλλαγές που έρχονται στη ζωή μας. Και εγώ σας εύχομαι ολόψυχα αυτές οι αλλαγές να είναι για το καλό, πάρα πολύ όμορφες αλλαγές, ό,τι επιθυμεί ο καθένας σας. Να αλλάξει στη ζωή του, με το καλό να το αλλάξει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.